Γεια σας φίλοι, καλώς ήρθατε στη δεύτερη εκπομπή Puzzle. Σήμερα θα μπω κατευθείαν στο ψητό. Θα μιλήσω για ένα project που μου σερβιρίστηκε από κάποιον αλγόριθμο που είδε ότι μ' αρέσουν τα puzzle και κάποια στιγμή μου πέταξε στο Facebook ένα link από το Kickstarter για ένα project που αφορούσε puzzle τα οποία είχαν και κάποιο μυστήριο μέσα. Μπήκα λοιπόν γιατί μ' άρεσαν πολύ τα χρώματα, είχα ξεμείνει και λίγο από puzzle, είχα δηλαδή ένα-δύο ακόμα που τα είχα και έλεγα μετά, όχι τώρα που θα βρω κάτι που να μ' αρέσει. Μπήκα, είδα το artwork και μ' άρεσε και πάρα πολύ το concept αυτών των puzzle. Το concept είναι ότι σου δίνει μία εικόνα για να φτιάξεις, αλλά τελικά το puzzle που φτιάχνεις δεν είναι ακριβώς αυτή η εικόνα, είναι λίγο αλλαγμένη, είναι στο μέλλον. Αυτό που φτιάχνεις είναι το μέλλον αυτού που σου έρχεται σαν αρχική εικόνα. Η εταιρεία που τα έχει βγάλει αυτά λέγεται Odd Pieces. Τα κουτάκια είναι αυτά, είναι ένα μικρό κουτάκι, έχει λεπτομέρειες από το artwork γύρω-γύρω, είναι πάρα πολύ περιποιημένο, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα, είναι πραγματικά πολύ όμορφο, θα σας τα βάλω εδώ και τα τρία να τα δείτε. Έχουμε το Beyond the Kelp, το Snack Attack και το Turbo 3000. Θα χρησιμοποιήσω για να σας δείξω πώς είναι αυτά τα puzzle το Beyond the Kelp που ήταν και το πρώτο που έφτιαξα. Ανοίγουμε λοιπόν το σούπερ περιποιημένο κουτάκι, έχει πάρα πολύ ωραίο χαρτόνι, έχει ένα matte φινίρισμα με λεπτομέρειες γλώσσια πάνω που μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ωραίο στο πιάσιμο και δείχνει ότι κάποιος έχει ασχοληθεί αρκετά με αυτό ακόμα και το κουτάκι, το οποίο μ' αρέσει. Και έχουμε το εξής φανταστικό αρχικά. Έχουμε την εικόνα αυτήν λοιπόν που είναι λίγο πριν από αυτό τελικά που θα φτιάξουμε, που έρχεται σε ένα πολύ ωραίο μέγεθος για να βλέπεις εδώ και να φτιάχνεις. Έχει το πλαισιάκι του, το χαρτί είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ καλό και το τύπωμά του και έχει και ένα δεύτερο. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο γιατί μπορεί να θέλεις να φτιάξεις αυτό το puzzle παρέα με κάποιον και έτσι μπορεί να θέλει να κάτσετε απέναντι, δίπλα κτλ. Έχει ο καθένας την εικονίτσα του, τη reference και έτσι δεν χρειάζεται κάποιος να παίρνει συνέχεια το κουτί ή να λέει φέρτο μου εδώ, δεν μπορώ να φτιάξω, τι είναι αυτά που κάνεις κλπ. Έχουμε λοιπόν δύο τέτοιες εικονίτσες, πάρα πολύ μ' άρεσε αυτό, το βρήκα πολύ έξυπνο και ότι ήταν κάτι που δεν θα σκεφτόμουν αν κάποιος με ρώταγε πώς θα μπορούσα να βελτιώσω. Δεν θα έλεγα βάλε δύο εικονίτσες, το θεωρούσα ότι εδώ μερικά δεν έχουν καν την εικόνα. Βλέπεις από το κουτί και συνήθως έχει κάτι αυτοκόλλητα πάνω, οπότε δεν βλέπεις και όλη την εικόνα. Εντάξει, δεν πειράζει, το βγάζει, δεν είναι καν αυτοκόλλητο τεράστιο, αλλά οκ. Λοιπόν, και μετά βρίσκεις δύο φακελάκια μέσα. Αυτά λοιπόν τα φακελάκια είναι τα εξής. Αρχικά, πούμε ότι το καθένα έχει από πίσω του πλευρά, ξανά λέω ότι είναι πάρα πολύ καλό το τύπωμα, είναι πάρα πολύ καλά τα χαρτονάκια που έχουν χρησιμοποιήσει, πάλι matte finish, μία λεπτομέρεια από το puzzle, τον τίτλο του puzzle και από κάτω το όνομα του καλλιτέχνη, πάρα πολύ σημαντικό, είναι κάποιος άνθρωπος που έχει φτιάξει αυτή την εικόνα, καλό είναι να ξέρουμε ποιος είναι. Το πρώτο φακελάκι λέει Hello, open me. Your adventure starts now. Ανοίγουμε λοιπόν εδώ και έχει τα εξής πραγματάκια μέσα. Έχει ένα φύλλο, όλα αυτά είναι χαρτονάκια, ξαναλέω, πολύ ωραία τυπωμένα, πάρα πολύ καλή ποιότητα, εντυπωσιακό, είναι πολλά πράγματα σε ένα κουτί puzzle, με πολλές ωραίες λεπτομεριούλες, μου αρέσει πολύ αυτό. How it works. Σου εξηγεί αυτό ακριβώς που είπαμε, ότι βλέπεις την εικόνα, φτιάχνεις κάτι που είναι λίγο στο μέλλον και από πίσω σου δείχνει και τα άλλα puzzle της σειράς που μπορείς να πάρεις με κάποια λογάκια για το καθένα περί τίνος πρόκειται. Έχει λοιπόν ένα
Πολύ ωραίο κομιξάκι, Read Me. Είναι ένα δίφυλλο, το οποίο είναι ένα κομιξάκι που έχει φτιάξει ο καλλιτέχνης, που έχει φτιάξει και το puzzle. Διαβάζεις το κόμικ και να καταλάβεις λίγο τι πρόκειται να γίνει, μαθαίνεις λίγο και τους χαρακτήρες με αυτούς που θα φτιάξει, οπότε έχει ένα παραπάνω engagement, πολύ μ' άρεσε. Έχει επίσης ένα χαρτάκι με πολύ ωραία αυτοκόλλητα. Ξαναλέω ότι η ποιότητα στο τύπωμα δεν χρειάζεται να αναφέρομαι κάθε φορά, είναι πάρα πολύ καλή. Τα αυτοκόλλητα δεν υπάρχουν πια γιατί τα έχω βάλει όλα στο λάπτοπ μου, από όλα τα puzzle αυτά. Και υπάρχει και ένα checklist που το συμπληρώνεις και σου λέει διάφορα πραγματάκια να βρεις στο puzzle καθώς τα φτιάχνεις. Με ενθουσιάζουν πάρα πολύ αυτά τα πράγματα, γιατί μου δείχνουν μια ιδιαίτερη φροντίδα από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν φτιάξει αυτά τα παζλάκια και πάρα πολύ μ' αρέσει. Και υπάρχει και ένα δεύτερο φακελάκι, το οποίο λέει warning και σε προειδοποιεί να μην το ανοίξεις παρά αφού τελειώσεις το puzzle. Θα πούμε αργότερα τι συμβαίνει εδώ. Και μετά έχουμε το puzzle το ίδιο. Η ποιότητα είναι φανταστική, πραγματικά φανταστική. Τα κομμάτια έχουν ένα πολύ ωραίο πάχος, είναι πάχος παρόμοιο με αυτό που έχουν κομμάτια της Ravensburger ή της Clementoni ή των κλασικών μαρκών, τέλος πάντων puzzle. Αυτό είναι το πάχος τους. Το τύπωμα είναι εξαιρετικό, πολύ ματ, που μου άρεσε πολύ γιατί με τα φώτα που έχω εδώ και φτιάχνω καμιά φορά κάνουν γυαλάδες στα puzzle και αν έχει βραδιάσει λίγο πρέπει να κάνεις λίγο έτσι για να δεις τι γίνεται. Αυτό είναι βέβαια στο δικό μου χώρο, αλλά ισχύει. Έχω και κάποια που έχουν μείνει όταν το διέλυσα, αφού το έφτιαξα, έχουν μείνει κάποια φτιαγμένα έτσι όπως το έβαλα μέσα. Οπότε μπορώ να σας δείξω και πώς ταιριάζουν, θα σας το δείξω αυτό για να δείτε τι θέλω να πω. Στην κατασκευή είναι φοβερά flat, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Τα κομμάτια δηλαδή έτσι όπως είναι κομμένα δεν κάνουν τη μικρή κουρμπίτσα αυτή που συμβαίνει σε μερικά puzzle και τελικά τη βλέπεις την εικόνα μια χαρά, αλλά έχει λίγο αυτό το... Έχεις το κομμάτι, ας πούμε εδώ λίγο, πώς άμα κόψεις ένα ζυμάρι που θα κάνει λίγο ένα κλείσιμο, έχουν ένα τέτοιο. Ένα κλείσιμο, τέλος πάντων, καταλάβατε. Εκτός αν δεν έχετε κόψει ποτέ ζυμάρι, που νομίζω ότι μόνο κάτω δεν χρειάζεται να απολογώ πάλι και σε αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, είναι εξαιρετικά φλατ το αποτέλεσμα που φτιάχνεις, το οποίο είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό να το κοιτάς. Είναι ευθεία όλα τα κομμάτια, έχουν μια πάρα πολύ ωραία υφή. Θες μ' αρέσει όταν φτιάχνω puzzle και ψάχνω ένα κομμάτι, το παίρνω, ξέρω, και λέω θα βρω τώρα αυτό που πηγαίνει. Πιάνω τα κομμάτια και παίζω λίγο, τα χαϊδεύω και μου αρέσει πάρα πολύ να έχουν πολύ ωραία υφή. Αυτά ήταν εξαιρετικά, μου έκανε τρομερή εντύπωση. Δεν το πίστευω ότι κάποιος έχει κάνει τόσο καλή δουλειά την πρώτη φορά που βγάζει puzzle. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο που έκανα. Είχε όντως κάποιες αλλαγές. Μισό λεπτάκι αυτό να το κρατήσω καλύτερα έξω για να σας δείξω και τι εννοώ μετά. Λοιπόν, ας το αφήσουμε εδώ. Όταν λοιπόν τελειώνεις το puzzle, εσύ τις έχεις δει τις αλλαγές σου κτλ. Εδώ μέσα λοιπόν θα βρεις στο φακελάκι που έλεγε το warning. Υπάρχει ένα δεύτερο κόμικ που είναι η κατάληξη, πάλι φτιαγμένο από τον καλλιτέχνη που έχει φτιάξει το puzzle και ένα πάρα πολύ ωραίο καρτελάκι που αν σ' αρέσει και το άρκο μπορείς να το κάνεις πάρα πολύ ωραίο καδράκι. Είναι ένα χαρτονάκι έτσι λεπτούλε αλλά πολύ ωραίο, ματ φινίρισμα πάλι, με το την τελική εικόνα. Αυτά όλα που σας είπα ισχύουν και για τα 3 puzzle. Αυτά νομίζω όλα τα έκανα σε 3 μέρες. Δηλαδή τα πήρα, δεν μπορούσα να σταματήσω, πέρναγα καταπληκτικά.
είχα πρίξει όλο τον κόσμο με το πόσο πολύ μ' αρέσουν και πόσο, αν είναι δυνατόν, που μπήκα στο Kickstarter από τη διαφήμιση και κατά λάθος και περνάω φανταστικά. Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι από την πλευρά της έκπληξης του αυτού που φτιάχνεις του μελλοντικού, αυτό εδώ, το Turbo 3000, είναι αδιανόητο. Αν το πάρετε και το κάνετε, θα δείτε πώς είναι δυνατόν να γελάς με ένα puzzle. Φτιάχνεις το puzzle και αρχίζεις και γελάς. Γέλασα πάρα πολύ, συγχαρητήρια σε όποιον έκανε το design, ήταν πολύ θαραλέο και εξαιρετικό, γιατί την ώρα που το φτιάχνεις, εκτός ότι είναι πάρα πολύ αστείο το αποτέλεσμα, καταλαβαίνεις και ακριβώς τι έχει συμβεί εδώ, που δεν είναι πολύ ξεκάθαρο από το κόμικ, και αυτό είναι όλο το νόημα. Και με το Snack Attack που ήταν το τρίτο, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πάλι πιο μικρές οι αλλαγές, όπως και στο Beyond the Kell, πάντως είναι πάρα πολύ ωραία για αρχή, αν πάρετε τη σειρά των τριών. Τα αγάπησα πάρα πολύ. Δεν ξέρω, είπανε τα παιδιά, οι Odd Pieces που έχουν βγάλει αυτά τα puzzle, ότι σχεδιάζουν και δεύτερη καμπάνια για καινούρια puzzle. Περιμένω πώς και πώς, πραγματικά, να τα βγάλουν. Δεν έχω τίποτα κακό να πω για αυτά τα puzzle, έχω μόνο καλά πράγματα και γι' αυτό ήθελα να τα παρουσιάσω κιόλας. Είναι κάτι το οποίο έχει φτιάξει κάποιος που αγαπάει πολύ τα puzzle, το πιστεύω ακράδαντα αυτό. Το έχει κάνει με πάρα πολύ φροντίδα και είναι πολύ ωραίο να στηρίζουμε και να μιλάμε για τέτοιες προσπάθειες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου και σε αυτή την εκπομπή. Ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ αυτή τη φορά. Τα λέμε στην επόμενη. Γεια σας!